Φαντάσου πως όλα όσα εύχεσαι πραγματοποιούνται. Όλα όσα ζητάς εκτελούνται. Όλα όσα σκέφτεσαι συμβαίνουν. Φαντάσου ένα κόσμο που εσύ ελέγχεις τα πάντα. Μια πραγματικότητα που δεν έχεις δει ποτέ ξανά. Ένα reality όπου παίζεις με τις ζωές των άλλων. Human, take control. Ο Human είναι ένας καθημερινός άνθρωπος, όπως όλοι μας. Με μία διαφορά όμως, δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Εσύ καθορίζεις τη μοίρα του, με την καλή ή την κακή έννοια. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει δική του θέληση, σημαίνει απλά ότι δεν την ελέγχει. Εσύ αποφασίζεις πότε κοιμάται, με ποιον κοιμάται ή αν θα κοιμηθεί καθόλου. Εσύ αποφασίζεις με ποιους γίνεται φίλος ή αν θα τον στείλουν. Εσύ επιλέγεις τη μουσική που ακούει, το φαγητό που τρώει, τα ρούχα που φοράει. Εσύ ελέγχεις ποιος τον επισκέπτεται. Ο Human θα κάνει ό,τι του ζητήσεις. Οτιδήποτε. Κυριολεκτικά οτιδήποτε. Αλλά πρόσεχε. Αν δεν του δίνεις σημασία, αν τον αγνοείς, αν δεν ασχολείσαι μαζί του, ο Human θα εξαφανιστεί και δεν θα επιστρέψει ποτέ. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, 12 παίκτες θα μπουν σε ένα κλειστό χώρο ειδικά διαμορφωμένο για το μεγαλύτερο reality που έγινε ποτέ. Θα ξεκινήσουν τις ζωές τους χωρίς ρούχα, χωρίς προσωπικά αντικείμενα, από το μηδέν. Εσύ θα αποφασίσεις τι θα αντιμετωπίσουν στην πορεία. Εσύ θα καθορίσεις για πόσο θα επιζήσουν και ποιος θα κερδίσει το μεγάλο έπαθλο. 12 παίκτες, 45 ημέρες, 24 ώρες το 24ωρο, live στο Mega, το ίντερνετ και το κινητό σου. Είσαι έτοιμος να παίξεις με τις ζωές των άλλων? Human, take control στο Mega.